Καλησπέρα σας. Θα σας παρουσιάσουμε έναν επίτυχο λέβητα φυσικού αερίου από την Dendrichtich. Το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι το Naneo και είναι κατάλληλο για θέρμανση και παραγωγή ζεστού νερού χρήσης. Ο βαθμός απόδοσης του μηχανήματος είναι 109% χάρη στα πλεονεκτήματα της τεχνολογίας συμπίκνωσης και διατίθεται από 24 έως 34 kW. Το πλεονέκτημα του λέβητα Dendrichtich Naneo διακρίνεται στη στιβαρή κατασκευή του, την κορυφαία απόδοση λειτουργίας και το μικρό του μέγεθος. Ο λέβητας Dendrichtich Naneo είναι ο μικρότερος σε μέγεθος επίτυχος λέβητας της αγοράς, με ύψος 55 πόντους, πλάτος 36 και βάθος 36 πόντους αντίστοιχα, με βάρος μόλις 25 κιλά. Το εξωτερικό κέλυφος του λέβητα αποτελείται από τρία τμήματα: το πίσω μέρος, όπου είναι η βάση στήριξης, το κυρίως μέρος του λέβητα και το μπροστινό καπάκι. Ανοίγοντας το μπροστινό μέρος του λέβητα, συναντάμε το πλήρες μονωμένο κέλυφός του. Η μόνωση βρίσκεται σε όλο το μήκος του μπροστινού καπακιού, καθώς επίσης και σε όλο το τμήμα του πίσω μέρους του λέβητα. Αυτό είναι τόσο για ηχομόνωση όσο και για πλήρη θερμομόνωση. Ο λέβητας είναι πλήρως αθόρυβος. Ο κορυφαίας απόδοσης εναλλάκτης είναι κατασκευασμένος από κράμα αλουμινίου, πυρητίου και δίδεται πενταετής εγγύηση στο θάλαμο καύσης. Η εξοικονόμηση ενέργειας είναι έως 30% σε σχέση με ένα συμβατικό λέβητα. Το αλουμίνιο είναι το υλικό του μέλλοντος στην κατασκευή λεβήτων τεχνολογίας συμπίκνωσης. Αυτό γιατί το κράμα αλουμινίου πυρητίου παρουσιάζει παρόμοια χαρακτηριστικά με το χιτοσίδηρο, κάτι που κάνει εφικτή την κατασκευή λεβήτων με σύνθετη γεωμετρία, δηλαδή μεγάλη επιφάνεια συναλλαγής με τα καυσαέρια με ταυτόχρονη ευκολία ροής του νερού στο εσωτερικό τους. Κατασκευάζουμε δηλαδή ένα μεγάλο εναλλάκτη θερμότητας με μικρές διαστάσεις. Ο άριστος συντελεστής θερμικής αγωγημότητας του αλουμινίου είναι 5 φορές μεγαλύτερος από του χάλιβα και 7 φορές μεγαλύτερος από εκείνον του ανοξίδου του χάλιβα. Αυτό, με απλά λόγια, σημαίνει ότι επιτρέπει 7 φορές μικρότερη επιφάνεια συναλλαγής για να επιτευχθεί η ίδια μεταφορά ενέργειας από τα καυσαέρια στο νερό του λέβητα. Άρα δυνατότητα κατασκευής λεβήτων ίδιας ισχύως, αλλά με σημαντικά μικρότερες διαστάσεις. Αν τώρα στις σημαντικά μικρότερες διαστάσεις του κορμού του λέβητα προσθέσουμε και το σχεδόν 3 φορές μικρότερο βάρος του αλουμινίου από εκείνο του χάλιβα, έχουμε ένα σημαντικά μικρότερο βάρος από εκείνους που χρησιμοποιούν ανοξίδωτο θάλαμο καύσης. Έτσι, εκτός από την ευκολία στη μεταφορά και την εγκατάσταση, έχουμε και τη δυνατότητα κατασκευής ενός σωστού, άνετου λεβιτοστασίου ακόμα και στον πιο περιορισμένο χώρο. Οι λέβητες που κατασκευάζονται από χυτό αλουμίνιο έχουν τέλεια ομοιογένεια, χωρίς κοψίματα, κολλήσεις ή τσακίσματα που μακροπρόθεσμα αποτελούν την αχίλιος πτέρνα κάθε χαλίβδινου ή ανοξίδωτου λέβητα. Ιδιαίτερα στους λέβητες συμπίκνωσης, όπου ο θάλαμος καύσης έρχεται σε καθημερινή επαφή με τα άκρως επιθετικά όξινα συμπυκνώματα των καυσαερίων, κάθε αδύναμο σημείο είναι καταστροφικό για τη διάρκεια ζωής του λέβητα. Επίσης, το κράμα αλουμινίου πυρητίου έχει την ιδιότητα, όταν έρχεται σε επαφή με το νερό ή το οξυγόνο, να δημιουργεί ένα προστατευτικό φιλμ χωρίς πόρους, το οποίο είναι εντελώς ανεπηρέαστο από τη διάβρωση. Πρακτικά καθιστά τον κορμό του λέβητα αθάνατο. Παράλληλα, επιτρέπει την συμπίκνωση μέσα στο θάλαμο καύσης και έτσι τα υγρά συμπυκνώματα λειτουργούν ως αυτόματο σύστημα καθαρισμού του λέβητα από τις επικαθίσεις των καυσαερίων. Έτσι ο λέβητας δεν χάνει τις άριστες ιδιότητες θερμικής αγωγημότητας μέσα στο χρόνο. Η μεγάλη ανθεκτικότητα του υλικού στα θερμικά σοκ και η μεγαλύτερη θερμοχωρητικότητα του κορμού του λέβητα αλουμινίου καθιστούν εφικτή την εγκατάστασή του ακόμα και χωρίς τη χρήση υδραυλικού διαχωριστήρα ή πρωτεύοντος κυκλοφορητή, κάτι που διευκολύνει και μειώνει το συνολικό κόστος, ιδιαίτερα σε αντικαταστάσεις παλαιών λεβιτοστασίων. Παράλληλα, η χαμηλότερη θερμοκρασία επιστροφής εξασφαλίζει έντονη συμπίκνωση, άρα και μεγαλύτερο βαθμό απόδοσης. Συμπέρασμα: το αλουμίνιο είναι το υλικό του μέλλοντος και για τη βιομηχανία της θέρμανσης δεν είναι τυχαίο που σιγά σιγά όλοι οι κατασκευαστές λεβήτων συμπίκνωσης στρέφουν την έρευνά τους προς τα εκεί. Από αυτό το σωλήνα γίνεται η είσοδος του αέρα καύσης. Ο ανεμιστήρας είναι μεταβλητών στροφών και ελέγχεται από την ηλεκτρονική. Αυτό σημαίνει ότι το μηχάνημα έχει δυνατότητα μεταβλητής λειτουργίας μεταξύ 24 έως και 100% της ονομαστικής του ισχύως, προσφέροντας εξοικονόμηση ενέργειας
έως και 30% σε σχέση με έναν συμβατικό Λέβητα. Από αυτόν εδώ τον αγωγό γίνεται και η έξοδος των καυσαερίων. Η θερμοκρασία των καπναερίων δεν ξεπερνάει τους 60 με 65 βαθμούς ανάλογα με τη λειτουργία του Λέβητα. Για το λόγο αυτό είναι κατασκευασμένη από πλαστικό. Στο επάνω μέρος συνδέουμε και την ομοαξονική καμινάδα του Λέβητα. Τώρα, στο κάτω αριστερό μέρος συναντάμε μια βαλβίδα ασφαλείας, όπου δίπλα της βρίσκεται και ο πλακοειδής εναλλάκτης για τα ζεστά νερά χρήσης. Αυτός έχει μια δυναμικότητα 19 λίτρων το λεπτό, καλύπτοντας και τις πλέον απαιτητικές ανάγκες για ζεστό νερό χρήσης. Δίπλα του ακριβώς, κάτω δεξιά, συναντάμε και τον κυκλοφορητή, ο οποίος είναι inverter, μεταβλητών στροφών ενεργειακής κλάσης Α. Ακριβώς από πάνω του βρίσκεται και το μοτέρ της τρίωδης, το οποίο είναι υπεύθυνο για την εναλλαγή από τη θέρμανση στα ζεστά νερά χρήσης. Τελειώνοντας, και στο κάτω μέρος του Λέβητα συναντάμε δύο περιστροφικά κουμπιά, τα οποία είναι υπεύθυνα για την ρύθμιση της θερμοκρασίας του νερού χρήσης και του νερού των σωμάτων, καθώς επίσης και δύο μπουτόν on-off και reset. Ενώ από το κάτω μέρος έχουμε το δοχείο διαστολής και τις απαραίτητες αναμονές για τις διάφορες υδραυλικές συνδέσεις. Ο Λέβητας συνοδεύεται από ένα καπάκι προστασίας των σωληνώσεων στο κάτω μέρος, καθώς επίσης και από την καμινάδα του και το θερμοστάτη του. Υπάρχει φυσικά δυνατότητα σύνδεσης και με ηλιακό θερμοσύφωνα για μέγιστη εξοικονόμηση ενέργειας κατά την παραγωγή του ζεστού νερού χρήσης. Αυτός είναι ο Λέβητας Nano από την Dendritic με πρωτοποριακά υλικά και κορυφαία απόδοση λειτουργίας, που τον καθιστούν έναν από τους κορυφαίους Λέβητες στην κατηγορία του. Είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε συμπληρωματική πληροφορία.